Όπως ετούτη τόσο, τόσο στέρε η σάρκα νάλιωνε. Νάχνιζε, δροσιά να σκορπιζόταν. Τι ταπεινά και πλαδαρά, σαχλά και ανούσια μου φαίνονται όλα αυτού του κόσμου τα καμώματα. Φτούσας, φτούσας, φτούσας. Ένας κήπος αβοτάνιστος, ξεσπολιασμένος. Άγρια πράματα, χοντρόφυλλα, θρασιά το πνίγουν όλο. Εκεί να καταντήσει. Μόλις 2 μήνες πεθαμένος. Τότε. Ούτε καν 2. Τι βασιλιάς. Μπροστά σε τούτον ήταν ο υπερίων, μπροστά σε σάτυρο. Τόσο αγαπούσε τη μητέρα μου που δεν υπόφερνε ούτε οι άβρες του ουρανού να επισκεφτούν πολύ τραχιά το πρόσωπό της. Λύκει ουρανέ, θα θυμηθώ. Μα τι, κρεμόταν πάνω του σαν η όρεξή της τρώγοντα όλο ένα να μεγάλωνε. Και τώρα, μέσα σε 1 μήνα, ας μην το σκέφτομαι. Αδυναμία, το όνομά σου είναι γυναίκα. Ούτε 1 μήνα. Ούτε όσο να τριφτούν οι σόλες που φορούσα ακολουθώντας το λείψανο του δύστυχου πατέρα μου. Όλοι δάκρυα σαν οι όβοι. Ποια αυτή. Αυτή ίσα ίσα. Ο Θεέ μου, και ένα χτίνος δίχως νου και κρίση θα κράτα επένδος πιο πολύ. Να παντρευτεί το θείο μου, του πατέρα μου τον αδερφό, που μοιάζει του πατέρα μου όσο μοιάζω εγώ του Ηρακλή. Μέσα σε 1 μήνα. Πριν πάψει να κοκκινίζει άρμε από τα όνομά της δάκρυα τα φουσκωμένα μάτια της, παντρεύτηκε. Ο πάρα πονηρή βιασύνη. Τόσο εύκολα να πέσει σε σεντόνια εμόμιχτα. Δεν είναι. Και ούτε μπορεί να βγάλει σε καλό. Όμως καρδιά μου σώπα, πρέπει τη γλώσσα να κρατήσω.